Κάτι που δεν συμβαίνει σχεδόν ποτέ στο real estate. Συνήθως κατατάσσουμε τα ακίνητα σε μια κατηγορία. Μπορεί δηλαδή να είναι commercial, ξενοδοχεία, καταστήματα κτλ. Μπορεί να είναι residential, δηλαδή οικιστικά καθαρά, και μπορεί να είναι και επενδυτικά, έτσι ώστε κάποιος να το αγοράσει για να έχει κάποιο εισόδημα από αυτό. Ένα παράδειγμα εξαίρεσης είναι αυτό εδώ το ακίνητο στο Παγκράτη. Πάμε να δούμε γιατί. Γιατί συνδυάζει και τα τρία προφίλ αγοραστών. Δηλαδή επενδυτές, ανθρώπους που θέλουν να μείνουν σε αυτό το ακίνητο ή ανθρώπους που θέλουν να κάνουν την επαγγελματική τους στέγη εδώ. Γι' αυτό είναι απίστευτα σημαντικό να ξέρεις το ακίνητο που πουλάς. Το συγκεκριμένο ακίνητο, αν προωθηθεί λοιπόν σε κάποιον αγοραστή που θέλει να μείνει μέσα, θα αποκλείσει όλους τους υπόλοιπους ενδιαφερόμενους που το θέλουν για επενδυτική χρήση ή για επαγγελματική. Αν πάλι προωθηθεί για επαγγελματική χρήση, θα απορρίψει όλους τους αγοραστές που το θέλουν για κάποια άλλη ιδιότητα. Αν ενδιαφέρεσαι για κάποιο τέτοιο ακίνητο σαν αυτό, γράψτε στα σχόλια Παγκράτη και θα σου στείλω τις πληροφορίες.